Κύριε Υπουργέ, η ερώτηση για την αντιμετώπιση προβλημάτων από την υλοποίηση των έκτακτων μέτρων λόγω του κορονοϊού είχε κατατεθεί πριν τη λήψη των μέτρων που ανακοινώθηκαν χθες, Τετάρτη 11 Μαρτίου, συγκεκριμένα στις 5 Τρίτου. Με αυτή την ερώτηση ζητούσαμε να παρθούν μέτρα που να διασφαλίζουν και να κατοχυρώνουν τα δικαιώματα των εργαζομένων που είτε νοσούν οι ίδιοι και μένουν στο σπίτι, είτε περιθάλπτουν ασθενείς της οικογένειάς τους, είτε έχει διακοπεί η εργασία τους λόγω των προληπτικών μέτρων. Έχοντας υπόψη τα μέτρα που ανακοίνωσε χθες η κυβέρνηση, τα ερωτήματα παραμένουν και θέλουμε τις απαντήσεις σας, αν προτίθεστε να διασφαλίσετε την κανονική άδεια και να εξασφαλίσετε πρόσθετη άδεια ή ειδική ή όπως αλλιώς θα ονομαστεί, με πλήρεις αποδοχές και ασφάλιση. Πρώτον, σε όσους εργαζόμενους νοσούν προκειμένου να αναρρώσουν. Δεύτερον, σε όσους εργαζόμενους αναγκάζονται να απέχουν από την εργασία τους ως έκτακτο μέτρο πρόληψης της διάδοσης του κορονοϊού. Τρίτον, σε όσους εργαζόμενους καλούνται να αναλάβουν τη φροντίδα άρρωστου παιδιού ή ηλικιωμένου μέλους της οικογένειας. Και τέταρτον, σε όσους εργαζόμενους καλούνται να παραμείνουν με τα παιδιά τους στο σπίτι εξαιτίας του προληπτικού κλεισίματος των σχολείων και των βρεχονηπιακών σταθμών. Ως ΚΚΕ, εκτός από τον έλεγχο για μέτρα υγείας και ασφάλειας των εργαζομένων στους χώρους δουλειάς, έχουμε ζητήσει επιπλέον μέτρα με το κόστος να τον αναλάβουν το κράτος και οι επιχειρηματικοί όμιλοι. Σε αυτά ζητάμε τις απαντήσεις από την κυβέρνηση.